ή όχι. Ο Στέλιος Κούλογλου είναι γνωστός δημοσιογράφος, ιδρυτής του TVXS και πλέον εδώ και χρόνια ευρωβουλευτής με την ευρωομάδα του ΣΥΡΙΖΑ και ένας άνθρωπος που παρακολουθεί από πάρα πολύ κοντά όλη αυτή την υπόθεση με τις υποκλοπές, την Μπέγκα, την Ιντελέξα και γράφει και πάρα πολύ συχνά. Περίεργο δεν είναι, κύριε Κούλογλου, όλο αυτό έτσι όπως γίνεται? Πάρα πολύ περίεργο, δεδομένου ότι η Εξεταστική Επιτροπή δεν έχει ειδικά. Την έχει αναφέρει πάρα πολλούς μήνες τώρα. Και επομένως, αν είχε ήθελε η εταιρεία να αντιδράσει, θα έπρεπε να είχε αντιδράσει από τον Οκτώβριο-Νοέμβριο. Mm-hmm. Επίσης, το γεγονός ότι την αναφέρει είναι μέσα στις βασικές δουλειές που πρέπει να κάνει μια επιτροπή. Και επίσης, η ίδια αυτή η Ιντελέξα είχε αναφερθεί εκατοντάδες φορές, αν όχι περισσότερο, από τα ελληνικά και τα διεθνή μέσα ενημέρωσης. Ναι. Τώρα, το ερώτημα είναι λοιπόν, τι ξαφνικά έπιασε την Ιντελέξα και στέλνει εξώδικα να απειλήσει με εξώδικο την Εξεταστική Επιτροπή. Mm-hmm. Και μάλιστα με ένα εξώδικο το οποίο είναι πρωτοφανές, γιατί συνήθως όταν οι Εξεταστικές Επιτροπές του Ευρωκοινοβουλίου ερευνούν κάποια υπόθεση, την ερευνούν γιατί αυτό ήθεσαν αυτή τη δουλειά τους να κάνουν. Ήταν σαν να ερευνούσε αν η Ελληνική Εξεταστική Επιτροπή είχε το θάρρος και την τιμιότητα να καλέσει την Ιντελέξα, mm-hmm. μετά η Ιντελέξα να τις κάνει, εξώδικο. Γιατί όμως θεωρητικά και η Εξεταστική Επιτροπή στην Ελλάδα, ασχέτως εάν τους κάλεσε, δεν τους κάλεσε, η Ιντελέξα ήταν μέσα στα πράγματα που συζητούσε η Εξεταστική Επιτροπή στην Ελλάδα. Γιατί δεν έκανε ένα εξώδικο και στην Ελληνική Εξεταστική Επιτροπή, στην Εξεταστική Επιτροπή της Ελληνικής Βουλής? Αυτό μάλλον θα πρέπει να ρωτήσετε την Ιντελέξα, κύριε Κλώσσα, παρά εμένα. Εγώ αυτό που θέλω να πω είναι ότι δεν ξέρω αν εκφράζει πανικό η κίνηση αυτή. Ναι. Δεν ξέρω αν ο πανικός αφορά την ίδια την εταιρεία ή αφορά την κυβέρνηση Μητσοτάκη, γιατί μέχρι τώρα οι δύο αυτές πλευρές συνεργάζονται στενά και μάλιστα η Μένε Ιντελέξα δούλευε για την σε συνεργασία με το Μέγαρο Μαξίμου για τις παρακολουθήσεις. Το δε Μέγαρο Μαξίμου συγκάλυψε στη συνέχεια τη δράση της Ιντελέξα. Και η μεγαλύτερη απόδειξη αυτό είναι ότι αρνήθηκε πεισματικά να έρθουν τα πρόσωπα που είναι, που σχετίζονται πραγματικά με την Ιντελέξα, να έρθουν στην Εξεταστική Επιτροπή. Δεν είναι περίεργο να μην απαντάει σε όλη αυτή την φημολογία, ας πούμε, σε σχέση με την εμπλοκή της, να μην απαντάει κανονικά, να μην πηγαίνει πουθενά σε κανένα όργανο να απαντήσει στις ερωτήσεις και να στέλνει απλά ένα εξώδικο για να κάνει τι, να τρομοκρατήσει την Επιτροπή? Ξέρω εγώ, γι' αυτό σας λέω ότι είναι μάλλον κίνηση πανικού. Εμάς εδώ, εμείς στην Επιτροπή, θεωρούμε το εξώδικο καλοδεχούμενο, mm-hmm. γιατί βεβαίως εάν προχωρήσει στις ενέργειες η Ιντελέξα, θα πρέπει να επιχειρηματολογήσει, mm-hmm. Και να πει ακριβώς τι έχει κάνει και τι δεν έχει κάνει από αυτά που ψάχνουμε και έχουμε βρει ότι έχει κάνει. Ναι. Άρα θα μπει στο παιχνίδι δηλαδή της απολογίας, την οποία μέχρι τώρα έχει συστηματικά αποφύγει να κάνει. Mm-hmm. Το ερώτημα είναι, από εδώ και πέρα, η Πέγκα συνεχίζει και θα συνεχίσει και τις έρευνες, θα συνεχίσει και τις επισκέψεις, θα συνεχίσει να καλεί και ανθρώπους, να προχωράει την έρευνα. Αλλά αυτό στις Βρυξέλλες. Στην Ελλάδα, όχι η Πέγκα, στην Ελλάδα τι κάνουμε εμείς? Κοιτάξτε, στην Ελλάδα αυτό μπορώ να σας πω και να σας μεταφέρω μια πληροφορία για την εκπομπή σας, mm-hmm. είναι ότι ένας από τους παράγοντες τους οποίους ο κύριος Μητσοτάκης συνεξετάζει για να αποφασίσει τελικά για την ημερομηνία των εκλογών, mm-hmm. Είναι το πότε θα παραδοθεί το πόρισμα της Επιτροπής μας, της ΠΕΚΑ. Mm-hmm. Βγει ένα πόρισμα από την Επιτροπή. Υπολογίζουμε ότι το πόρισμα αυτό θα βγει στις 15 Απριλίου. Mm-hmm. Εξού λοιπόν έχει υπάρξει και αυτή η ημερομηνία της 9ης Απριλίου μαζί με μια σειρά από άλλους παράγοντες, φυσικά δεν είναι το μόνο. Από την άλλη, εξού έχει προκύψει και το
η περίπτωση να αναβληθούν για καιρό, να πάνε οι εκλογές, δηλαδή να μετατεθούν καλύτερα οι εκλογές για αρκετά αργότερα, έτσι ώστε το πόρισμα αυτό, το οποίο σύμφωνα με όλες τις ενδείξεις θα είναι καταπέλτης για την κυβέρνηση, να έχει εντωμεταξύ ξεχαστεί, να βγει 15 Απριλίου, αλλά να γίνουν τέλη Μαΐου, ξέρω εγώ, οι εκλογές. Μέχρι τότε θα έχουν μεσολαβήσει χιλιάδες άλλα πράγματα και όπως συμβαίνει με τη δημοσιότητα, θα έχει φύγει το θέμα. Πάντως δεν θέλει να κάνει εκλογές και με φρέσκια το πόρισμα της Επιτροπής. Θα μας αυτό, πείτε... αυτό μπορώ να σας πω για την Ελλάδα. Από εκεί και πέρα, φυσικά, η εντελέξα μέχρι τώρα έχει τύχη ασυλίας από την κυβέρνηση και όχι μόνο, και τις ιδιωτικές αρχές. Οι ιδιωτικές αρχές, από τη στιγμή που προέκυψε η υπόθεση, θα έπρεπε να είχαν πάει στα γραφεία της εντελέξα και να τα είχαν ξετινάξει. Αντί για αυτά δεν έγινε τίποτα για μήνες. Η εταιρεία μετακόμισε σε άλλα γραφεία. Φυσικά κατέστρεψε ό,τι στοιχεία υπήρχαν για να θα την ενοχοποιούσα. Και οι αρχές πήγανε σε άδεια γραφεία να κάνουν έλεγχο. Ναι, και στο τέλος κάνει και εξώδικο. Ναι. Αν εγώ μάλλον πάντως δεν το θεωρώ θράσος, το θεωρώ πανικό. Πανικό, αλλά το ερώτημα είναι της εταιρείας, της κυβέρνησης μάλλον. Κλείνοντας, αλλά, κύριε Γούλογλου, θα μας πείτε τι λένε στις Βρυξέλλες για την ελληνική υπόθεση και τις υποκλοπές. Κοιτάξτε, το κλίμα είναι πολύ βαρύ. Το επόμενες 15 μέρες το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο θα ασχοληθεί με την Ελλάδα, δύο επιτροπές του, τη στιγμή που πριν από 15 μέρες είχαμε ολόκληρη ολομέλεια στις Βρυξέλλες με θέμα η παραβίαση του κράτους δικαίου στην Ελλάδα, οι υποκλοπές και το πρόβλημα στην ελευθερία του τύπου. Δηλαδή με μια ημερήσια διάταξη που σπάνια είναι τόσο κατηγορηματική εναντίον μιας χώρας. Τώρα, αυτό έγινε πριν από 15 μέρες. Την επόμενη Τρίτη έχουμε στην Μέγκα μία ακόμα ακρόαση του κυρίου Ράμου και του Προέδρου της Ανεξάρτητης Επιτροπής για την Προστασία των Δεδομένων και των Επικοινωνιών, δύο δηλαδή ανθρώπους. Και στις αρχές Μαρτίου, μια εβδομάδα μετά, η Επιτροπή, αποστολή της Επιτροπής ΛΥΜΠΕ, μιας άλλης επιτροπής που ασχολείται με το κράτος δικαίου, θα έρθει στην Ελλάδα για να εξετάσει τις παραβιάσεις του κράτους δικαίου, δηλαδή δικαιοσύνη, ελευθερία στα μέσα ενημέρωσης, οι υποκλοπές, δημοσιογράφοι, διώξεις εναντίον δημοσιογράφων, δολοφονία δημοσιογράφων, δολοφονία Καραϊβάς κτλ. Κτλ. Ο κύριος Μητσοτάκης έχει κάνει πολύ κακό στην εικόνα της χώρας. Μάλιστα. Κλείνουμε με αυτό. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Γούλογλου. Και εγώ, γεια σας. Καλό απόγευμα.